Τελικά ζούμε σε μια κοινωνία που έχουμε τόσο πολλές επιλογές. Τόσες πολλές επιλογές που πρέπει να νιώθουμε πάρα πολύ τυχεροί. Γιατί έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που δεν μπορούμε καν να αποφασίσουμε για τα πιο απλά πράγματα. Ή μήπως όχι. Γεια χαρά, καλώς ήρθες σε ένα ακόμα επεισόδιο στο podcast που ονομάζεται In a Simple Man's Mind. Εγώ είμαι ο Κοκοζίδης Μιχάλης και είμαι ο host αυτής της εκπομπής. Και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος για το σημερινό επεισόδιο, γιατί θα μιλήσω για κάτι το οποίο είναι ένα θέμα το οποίο έχει αρχίσει να με απασχολεί τους τελευταίους μήνες. Το σκέφτομαι πολύ πιο σοβαρά. Και το θέμα σήμερα θα είναι η δύναμη της επιλογής και το πόσο αντέχουμε τελικά να έχουμε στο χέρι μας αυτή τη δύναμη. Το να μπορούμε να επιλέγουμε και να έχουμε τόσες πολλές επιλογές στη ζωή μας, που μερικές φορές να φτάνουμε σε σημείο να παραλύουμε, να μην ξέρουμε ποια απόφαση να λάβουμε. Οπότε, πιστεύω ότι σίγουρα το έχεις βιώσει κι εσύ, το έχω βιώσει κι εγώ. Πάμε να το συζητήσουμε. Πάμε να δούμε τι είναι τελικά αυτό που ονομάζουμε επιλογή και πόσο καλό είναι τελικά για τη ζωή μας. Πριν συνεχίσουμε, θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους βλέπετε το βίντεο, όλους όσους συμμετέχετε και μου δίνετε feedback. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος για τις αντιδράσεις σας, είτε καλές είτε κακές, γιατί οτιδήποτε και αν μου πείτε είναι επικοδομητικό. Σε αυτό το σημείο να σου πω ότι κάνε subscribe, κάνε like, μοιράσου αυτό το βίντεο με όλους τους ανθρώπους. Ειδικά το σημερινό βίντεο νομίζω ότι είναι ένα βίντεο το οποίο θα μπορούσε ο καθένας να το συζητήσει με τους φίλους του, με την οικογένειά του, με το τέρι του, και να περάσει η ώρα νεράκι να μην καταλάβεις καν πόση ώρα συζητάς το θέμα το συγκεκριμένο. Οπότε το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να κάνεις like, πάτα το κουδουνάκι. Μείνε εδώ ρε φίλε, μείνε στην παρέα, να δεις και τα επόμενα βίντεο. Ετοιμάζω καλεσμένους, νομίζω ότι η εκπομπή θα αρχίσει να γίνεται ακόμα πιο ενδιαφέρουσα και να αρχίσουμε να παίρνουμε αποφάσεις, θα έλεγα, λόγω των επιλογών. Να αρχίσουμε να παίρνουμε παραπάνω πληροφορίες και πληροφορίες από άλλους ανθρώπους, να μην ακούς μόνο με έναν μονολογό. Οπότε, αν είναι κάτι το οποίο σε ενδιαφέρει και αν νιώσεις ότι και αυτό το βίντεο θα σου προσφέρει κάτι, όπως και τα προηγούμενα βίντεο, αν νιώσεις ότι σου προσφέρουν κάτι, τότε θα μου κάνεις μια τεράστια χάρη αν πατήσεις like, γράψεις και ένα σχόλιο για το τι θα ήθελες να δεις, τι καλεσμένους, να συζητήσεις πάνω σε αυτό το θέμα, να απαντήσεις σε άλλους που θα με χεϊτάρουν ή θα μου λένε μπράβο από κάτω, οπότε να μου ανεβάσεις και τα views. Ό,τι και να κάνεις, εγώ θα το εκτιμήσω ιδιαίτερα. Αλληλεπίδρασε μαζί μου, έτσι με βοηθάς και εμένα να γίνω καλύτερος. Αυτός είναι ο Εκτοράκος εδώ. Αυτός είναι ο φίλος μου ο Έκτορας. Λοιπόν, οπότε πάμε κατευθείαν στο ψητό. Όσο αφορά την επιλογή. Καταρχάς το πάρουμε λίγο από την αρχή, γιατί όπως είπα ότι έχω καιρό να ανεβάσω βίντεο και αυτό συμβαίνει γιατί έκατσα και λίγο το φιλοσόφισα το θέμα, ρε παιδί, μόνος μου. Στο μπάνιο, στο δρόμο, στο γυμναστήριο, στο σπίτι. Έκατσα και σκέφτηκα λίγο παραπάνω πάνω σε αυτό το θέμα. Πολλοί λένε ότι ο άνθρωπος ξεκινάει τη ζωή του, έτσι, όταν το σπερματοζωάριο εισέλθει στο οάριο και δημιουργηθεί αυτή η ένωση, έτσι. Τότε λέμε ότι ξεκινάει η ζωή. Τότε προγραμματίζεται να έρθει ο άνθρωπος στη ζωή. Σκεφτόμουν ότι ίσως ο άνθρωπος ξεκινάει να ζει όταν πραγματικά αρχίζει και παίρνει μόνος του τις αποφάσεις για τη ζωή του. Τώρα, μην κατεβείτε από κάτω χριστιανοί και με φάτε ότι τι είναι αυτό που λες και η ζωή και η ψυχή και το ένα το άλλο, και εγώ με εσάς είμαι παιδιά, συμφωνώ, εντάξει, έχουμε άλλες απόψεις όσο αφορά το πότε σκοτώνεις ένα μωρό, αν το σκοτώνεις και πότε ζει, αλλά είναι λίγο πιο φιλοσοφικό τώρα, δεν είναι τόσο βιολογικό, οπότε προσπαθούμε να πιάσουμε το θέμα λίγο πιο, να μπούμε σε σκέψεις. Οπότε ναι, μεν ξεκινάει η ζωή μας από την κοιλιά της μάνας μας, αλλά δεν είναι επιλογή σου να γεννηθείς, δεν είναι επιλογή σου να κάνεις τα κακάκια σου σε μια πάνα. Δηλαδή, αν πάρεις έναν άνθρωπο και τον πετάξεις αφού γεννηθεί στον δρόμο, είναι σίγουρο ότι θα πεθάνει. Είναι άχρηστος. Πάει τώρα κάτι τρώει εκεί, φάει αγόρι μου. Καλώδια είναι, δεν πειράζει. Θα πάρουμε άλλα.
Οπότε ο άνθρωπος για πολλά χρόνια στη ζωή του, καλώς ή κακώς, είναι ένα πολύ εξαρτημένο όν, οπότε δεν έχει καμία επιλογή και αρχίζει, γι' αυτό λέμε ότι στην εφηβεία γίνεται πολύ, ας πούμε, αντιδραστικός ο άνθρωπος. Γιατί στην εφηβεία είναι, ρε φίλε, που αρχίζεις και προσπαθείς να καταλάβεις το τι από αυτά που κάνεις είναι δικιά σου επιλογή, προσπαθείς να δημιουργήσεις μια σειρά από επιλογές για σένα που σου ταιριάζουν και προσπαθείς λίγο να βγεις από αυτή την φούσκα των επιλογών που σου έχουν δώσει, σου έχουν επιβληθεί οι γονείς σου να ακολουθείς αυτές τις επιλογές τέλος πάντων. Τότε ξεκινάει και λες ότι καλά, όλοι είναι αντιδραστικοί. Δεν είναι ακριβώς ότι είσαι αντιδραστικός, είναι ότι όπως ένας σκλάβος ξαφνικά αποφασίζει ότι δεν θέλω να παίρνω άλλο, να ζω με βάση τις δικές μου αποφάσεις, αλλά θέλω να ζω με βάση τις δικές μου αποφάσεις και αυτό φαίνεται ακραίο και ότι είναι ότι αυτός τώρα τι κάνει, ξέρω εγώ, επανάσταση. Έτσι είναι και το παιδί. Δηλαδή και το παιδί όταν είναι μωρό είναι σκλάβος των γονιών ουσιαστικά. Δεν είχε επιλογές. Ένα μικρό σκλαβάκι είναι. Έτσι. Και μετά ξαφνικά αποφασίζει ότι δεν θέλει να είναι σκλάβος, θέλει να μπορεί να αποφασίσει μόνος. Τώρα εντάξει, αν πεις στην ηλικία που πάει να το κάνει, ακόμα εξαρτάται από τους γονείς. Αλλά αυτή είναι η κοινωνία. Δηλαδή σε άλλες εποχές θα μπορούσε το παιδί αυτό ήδη να κυνηγάει και να έχει ήδη αναπαραχθεί και να έχει κάνει την παιδιά έτσι. Οπότε είναι και η κοινωνία μας αυτή. Για το ηλικιακό μιλάω πιο πολύ, έτσι. Μην παρεξηγηθώ. Οπότε, ναι, νομίζω ότι ουσιαστικά ξεκινάμε να ζούμε όταν μπορούμε πλέον να παίρνουμε αποφάσεις εμείς για μας. Όταν ξεκινάμε να παίρνουμε αποφάσεις για μας. Τώρα εκεί βέβαια υπάρχει μια πολύ έτσι μεγάλη παγίδα. Γιατί το ότι παίρνεις εσύ τις αποφάσεις σημαίνει ότι είναι πραγματικά δικές σου. Πως είναι απλά ιδέες οι οποίες έχουν εντρυφήσει μέσα σου, μέσα από μεγάλο προγραμματισμό. Μήπως γι' αυτό πολλές φορές οι άνθρωποι νιώθουν δυστυχισμένοι, γιατί νομίζουν ότι επιλέγουν πράγματα αλλά δεν το κάνουν. Όπως και να έχει, μπορούμε να συμφωνήσουμε όλοι σε ένα πράγμα. Το ότι αν υπάρχει κάτι το οποίο χαρακτηρίζει την ελευθερία, και η ελευθερία είναι κάτι που όλοι οι άνθρωποι συμφωνούμε ότι είναι μια αρετή, μια σπουδαία αρετή που πρέπει να υπάρχει σε μια κοινωνία, έτσι. Είναι το γεγονός ότι ένας ελεύθερος άνθρωπος έχει επιλογές. Ένας ελεύθερος άνθρωπος μπορεί να επιλέγει. Και όσο μεγαλύτερο το εύρος των επιλογών ενός ανθρώπου και όσο μεγαλύτερο το εύρος των τμήματων της ζωής του που μπορεί να επιλέξει, τόσο πιο σπουδαία είναι η ελευθερία του και τόσο πιο κοντά στην πραγματική ελευθερία. Γιατί μπορεί να έχεις και μια περιορισμένη ελευθερία, έτσι. Χούντα, κυβερνήσεις, οικονομικός πόλεμος κλπ. Μάρκετινγκ, διαφημίσεις, σύγχρονη καταναλωτική ζωή. Αυτό είναι ένα κοινωνικό μήνυμα του Κοκοζέδη Μιχάλη. Οπότε συνειδητοποιούμε ότι, δεν μπορεί το να έχεις πολλές επιλογές να είναι κάτι κακό, γιατί προφανώς το να έχεις επιλογές σημαίνει ότι είσαι ένας ελεύθερος άνθρωπος. Και κανείς δεν μπορεί να διαφωνήσει με αυτό σε μεγάλο βαθμό. Όμως τι συμβαίνει? Παλιά ήταν πολύ εύκολο να συνειδητοποιήσεις ότι κάποιος είναι τύραννος, κάποιος είναι καταπιεστικός. Γιατί τι έκανε? Αποφάσιζε ότι δεν θα έχεις πλέον επιλογές. Ότι αυτός θα αποφασίζει το τι θα κάνεις, ποιες ώρες θα ξυπνάς, τι δουλειές θα κάνεις, ποιοι θα είναι τρόποι ψυχαγωγίας σου κλπ. Στη σύγχρονη κοινωνία δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Δηλαδή, δεν έρχεται κάποιος και σου λέει από εδώ και πέρα δεν θα κάνεις αυτό, δεν θα κάνεις εκείνο. Νομίζω ότι τα πράγματα δουλεύουν πολύ διαφορετικά. Όμως, όπως είπα και πριν, η επιλογή είναι ένα πολύ σπουδαίο απόκτημα του ανθρώπου. Η ελεύθερη επιλογή, η ελευθερία, καλώς κακώς μέχρι και θεωρητικά ο Θεός που είναι το απόλυτο όν, έτσι, που είναι η αλήθεια, είναι η απόλυτη δύναμη, είναι το φως, είναι αυτός που μας δημιούργησε, είναι αυτός που προκαλεί τα θαύματα κλπ. Μέχρι και αυτός θεωρεί πολύ σπουδαία την ελεύθερη επιλογή, γι' αυτό και μαθαίνουμε ότι πρέπει να πιστεύεις και ότι ο Θεός δεν έχει και εμφανίζεται σε όλους μας, γιατί σε λέει ότι θα ήθελα να επιλέξεις εσύ ελεύθερα το να πιστεύεις σε μένα. Που σημαίνει ότι ακόμα και αυτό
μας δείχνει πόσο σημαντικό είναι το να μπορεί να επιλέγει ένας άνθρωπος. Εντάξει, τώρα μην έρθει όσοι δεν πιστεύουν στο Θεό και κράστε από κάτω. Όσοι πιστεύουν το καταλαβαίνουν, όσοι δεν πιστεύουν, εντάξει, ζήστε το. Και οι κοσμικοί άνθρωποι που δεν πιστεύουν σε κάτι και αυτοί θεωρούν ότι η επιλογή είναι ένα τρομερά σημαντικό πράγμα, όπως και οι καπιταλιστές που μέχρι και το τι στυλό θα πάρεις, μέχρι και το τι βράκι θα φορέσεις, πρέπει να έχεις 1 τρισεκατομμύριο επιλογές. Οπότε είτε είσαι κοσμικός είτε όχι, αναλόγως με το τι είσαι, υπάρχουν και διάφορα παραδείγματα που δείχνουν ότι όλοι συμφωνούμε στο ότι η επιλογή είναι κάτι πολύ δυνατό. Όταν λοιπόν λέω ότι τελικά το να έχεις πολλές επιλογές όμως, υπερβολικά πολλές επιλογές, είναι κάτι καλό ή κάτι κακό, η σωστή απάντηση είναι ναι. Που σημαίνει ότι δεν μπορεί κάποιος να έρθει και να σου πει ότι το να έχεις πάρα πολλές επιλογές είναι κάτι κακό. Γιατί, αυτό σημαίνει ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη ποικιλία σε συνδυασμού στη ζωή σου. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη ποικιλία στο πώς μπορείς να εκφράζεσαι, στο πώς μπορείς να εκφράζεσαι κυρίως με υλικό τρόπο, έτσι, γιατί, ελεκτικό τρόπο, η γλώσσα είναι αυτή που ξέρουμε κλπ. Οπότε αυτό που αλλάζει είναι το τι θα φοράς, τι θα φας, τι θα αγοράσεις, τι αυτοκίνητο θα οδηγάς, το πόσους συντρόφους θα έχεις στη ζωή σου και το τι χαρακτηριστικά θα έχουν αυτοί οι σύντροφοι στη ζωή σου, έτσι. Σήμερα μπορεί να διαλέξεις να είσαι με μια κοπέλα η οποία είναι γκοθού, αύριο μπορεί να διαλέξεις να είσαι με μια κοπέλα η οποία έχει αυτιά πλαστικά και ουρά και θέλει να αυτοπροσδιορίζεται ως δράκος. Έχεις και αυτή την επιλογή πλέον. Αλλά πολλές φορές θα συνειδητοποιήσουμε όλοι ότι το να έχουμε πολλές επιλογές δεν μας έκανε ιδιαίτερα καλό. Θες να σου δώσω μερικά παραδείγματα? Πας σε ένα μαγαζί, ωραία. Εγώ τώρα πάω να πάρω ένα κινητό. Τι κινητό να πάρω? Να πάρω αυτό που έχει μεγάλη μπαταρία, πολύ καλή μνήμη, αλλά έχει μέτρια κάμερα? Να πάρω αυτό που έχει καλή κάμερα, μέτρια μπαταρία, καλή μνήμη? Οι συνδυασμοί είναι τόσοι πολλοί και το εύρος τιμής ξεκινά από 50 ευρώ και ανά 5 ευρώ, 10 ευρώ ανεβαίνει. Οπότε τι κάνεις? Μπαίνεις σε ένα κατάστημα, ωραία. Πας εκεί και λες, εγώ θέλω να ξοδέψω 200 ευρώ για ένα κινητό. Ναι, αλλά το 220 ευρώ είναι, ξέρω εγώ, λίγο πιο ακριβό και λίγο καλύτερο. Οπότε λες, ναι, μου αξίζει λίγο καλύτερο, ρε παιδί μου. Πας να πάρεις αυτό και ξαφνικά. Ναι, αλλά τώρα από τα 220, άμα πας στα 250, ανεβαίνεις κατηγορία. Και είναι σχεδόν. Τι είναι, 30 ευρώ διαφορά, αλλάζει κάτι. Και πήρε το καταλάβεις, μπορεί να ξοδέψει και 400 και 500 ευρώ. Αλλά ποιο είναι το γαμότο? Το ότι θα διαλέξεις θεωρητικά αυτό που σου ταιριάζει περισσότερο, αλλά παρόλα αυτά δεν θα είσαι ικανοποιημένος. Και ξέρεις γιατί? Γιατί αν είσαι να επιλέξεις ανάμεσα σε 2-3 πράγματα, οι προσδοκίες σου είναι συγκεκριμένες. Αν έχεις να επιλέξεις ανάμεσα σε λίγα πράγματα, ξέρεις τι παίρνεις και τι χάνεις. Και είναι πολύ ξεκάθαρο. Έτσι. Και δεν φταίει κανείς για το τι χάνεις, γιατί αυτή είναι η ζωή. Αυτές οι επιλογές έχεις, μόνο αυτό μπορεί να επιλέξεις, οπότε ζεις με αυτό και είσαι καλά. Τι γίνεται όμως όταν έχεις να διαλέξεις ανάμεσα σε 1.000, 2.000, 3.000 επιλογές? Τότε ξαφνικά μπορείς να βρεις κάτι πολύ εξατομικευμένο για σένα. Αλλά ξέρεις τι γίνεται? Τίποτα δεν είναι τέλειο. Που σημαίνει ότι οι πολλές επιλογές δημιουργούν μια ψεύτικη, αυξημένη προσδοκία ότι αυτό που θα πάρεις είναι κοντά στο τέλειο. Με αποτέλεσμα να μην είναι. Γιατί με το που το πάρεις, τι έχεις κάνει? Έχεις διαλέξει ένα από τα 3.000. Οπότε τελικά επέλεξες κάτι, αλλά έχασες 3.000 άλλα πράγματα τα οποία αναρωτιέσαι ποια θα ήταν η εμπειρία άμα τα είχες. Γιατί σήμερα πήρα αυτό το κινητό. Ναι, αλλά αύριο θα κάνω παρέα με άτομα τα οποία έχουν iPhone και θα πω, μακάρι να είχαν iPhone κι εγώ, ρε παιδί μου, θα ταιριάζα παραπάνω και δες τι ώρα που είναι. Μεθαύριο θα κάνω παρέα με μια παρέα που θα έχουν Samsung και θα παίζουν, ξέρω εγώ, Android παιχνίδια και θα πεις, πω ρε φίλε, άμα είχα τώρα Android αντί για iPhone, θα μπορούσα και εγώ να παίξω με αυτούς. Και θα πας σε ένα κάμπινγκ και ξαφνικά όλοι έχουν κινητά με τρομερή μπαταρία και θα πεις,
δεν στο δικό μου είτε τελείως, χρειάζομαι powerbank και δεν είμαι ικανοποιημένος. Και αυτό το πράγμα θα σε τρώει. Γιατί αυτό που συμβαίνει είναι ότι οι πολλές επιλογές δημιουργούν πολύ υψηλές προσδοκίες, όμως επειδή τίποτα δεν είναι τέλειο, δεν θα είσαι ποτέ ικανοποιημένος με την επιλογή σου. Πόσες φορές έχει συμβεί να πας σε ένα κατάστημα και να πεις ρε παιδί μου, εγώ πήγα τώρα να βάλω στο αυτοκίνητο ηχεία. Πήγα να βάλω ηχεία. Με λέει ο άνθρωπος, πόσα θες να διαθέσεις. Πού ξέρω εγώ ρε μας τώρα πόσα θέλω να διαθέσω. Ας πούμε ότι εγώ έχω ένα budget. Εγώ θέλω με 10 ευρώ να βάλω ηχεία. Έχεις? Όχι. Ωραία, ας πούμε ένα εύλογο ποσό ότι θέλω να βάλω με 100 ευρώ. Με 100 ευρώ έχω. Λέω, έχω στα 80 αυτό, έχω στα 90 αυτό, στα 100 αυτό και μέχρι τα 140 μου το πήγε έτσι, 10-10. Και του λέω, ωραία, υπάρχει κάποια ουσιαστική διαφορά, ας πούμε, το 80 με το 100. Να πω κι εγώ στο πιο φθηνό. Με λέει, κοίταξε, αυτή η εταιρεία είναι λίγο καλύτερη. Εντάξει, περισσότεροι δεν καταλαβαίνουν τη διαφορά, αλλά όπως και να έχει, είναι λίγο καλύτερα, παιδί μου. Λέω, οκ, είναι λίγο καλύτερα. Μην πάρω και το χειρότερο, κατάλαβες. Ναι, αλλά αφού είμαι τώρα στα 100, αν στα 20 ευρώ υπάρχει τόσο μεγάλη διαφορά, αυτό με τα 120 είναι πολύ καλύτερο από τα 100. Κοίτα, είναι λίγο καλύτερο. Τώρα τι να σου πω, εγώ θα βάζα, ας πούμε, σε μένα ναι, το καλύτερο, που το λένε όλοι οι πολιτές. Οπότε, τι κάνεις. Έβαλα εγώ αυτό με τα 120. Είπα, θα δώσω και 20 ευρώ παραπάνω, έτσι να νιώσω ότι έβαλα κάτι καλό. Ναι, αλλά στο αυτοκίνητο όπως επέστρεφα, έλεγα, αν έβαζα αυτό με τα 140, μήπως θα ήταν πολύ καλύτερο. Και ξέρεις τι γίνεται. Μετά από 10 μέρες που οδηγάω το αυτοκίνητο και με 50 ευρώ να έβαζα, δεν θα το σκεφτόμουν. Αλλά εκείνη τη στιγμή που επέλεγα, δεν ήξερα το τι πρέπει να επιλέξω. Και τον ρωτάς τον άνθρωπο, το λες, εσύ τι θα έκανες στη θέση μου. Και η απάντηση του είναι, εγώ δεν είμαι στη θέση σου. Ό,τι θέλεις εσύ. Αυτό το ό,τι θέλεις εσύ πλέον υπάρχει σε οτιδήποτε. Από το ποια μάρκα μουστάρδα να πάρω. Μπαίνεις στο σούπερ μάρκετ και έχεις 10 μουστάρδες. Ποια μακαρόνια να πάρω. Ποιο νερό να πάρω. Και ξέρεις τι γίνεται. Τις περισσότερες φορές οι επιλογές που κάνουμε είναι ότι εντάξει, να πάρω το φθηνότερο. Νερό είναι νερό. Μακαρόνια είναι μακαρόνια. Αλλά μετά κάποια στιγμή στη ζωή σου μπορεί να είσαι οικονομικά λίγο πιο ευκατάστατος και λες, οκ, θα πάρω το μέτριο ρε παιδί μου. Ναι, αλλά μέτρια έχει πολλά. Μήπως πρέπει να πάρω το πιο καλό για την υγεία μου και έχει τόσο μεγάλη σημασία το τι μακαρόνια θα φάω. Έχει ας πούμε σημασία άμα θα πάρω βρακί από τη Λαϊκή ή θα πάρω τελικά βρακί από ένα μαγαζί και θα δώσω 50 ευρώ. Έχει ουσιαστικά σημασία αυτό. Πρέπει να μπω στη διαδικασία σε οτιδήποτε πρέπει να κάνω στη ζωή μου να το περνάω από ανάλυση και να αρχίζω να ζυγίζω θετικά, αρνητικά. Δεν μπορώ να πάω απλά σε ένα μαγαζί και να πω εγώ θέλω ηχεία. Ναι κυρία, έχει δύο επιλογές. Έχει το κινέζικο και έχει την πολύ καλή μάρκα. Ποια θέλετε. Να χαρώ εγώ. Τι μπορώ να πληρώσω. Το κινέζικο. Τελείωσε. Δεν θα έρθω στο σπίτι και θα πω το φίλο μου ότι έβαλα αυτό. Έρχομαι στο σπίτι και λέω στο φίλο μου, έβαλα αυτή τη μάρκα. Και μου λέει, αυτή η μάρκα εντάξει, καλή είναι, αλλά η άλλη είναι καλύτερη. Είναι το μόνο πράγμα που δεν θέλω να ακούσω, ρε φίλε, ευχαριστώ. Άρα ξέρεις τι γίνεται. Ξέρεις ποιος φταίει, ποιος έκανε τη λάθος επιλογή. Εγώ. Ακόμα και αν μπορούσα να επιλέξω μέσα από μια μεγάλη ποικιλία και γκάμα, εγώ έκανα τη λάθος επιλογή. Άρα με ποιον θα απογοητευτώ, με τον εαυτό μου. Άρα, ακόμα και αν μπορούσα να διαλέξω κάτι πολύ πιο κοντά στα μέτρα μου, τελικά δεν είμαι ικανοποιημένος με την επιλογή μου. Και πού θέλω να καταλήξω με αυτό. Ότι έχοντας αυτή την ευλογία που ονομάζουμε πολλές επιλογές και μεγάλη ποικιλία, πολλές φορές υπάρχει αυτό το παράδοξο, το ότι δεν μπορείς να κατηγορήσεις κανέναν πλέον στη ζωή σου, παρά μόνο εσένα για τις επιλογές σου. Και καλώς ή κακώς, καμία επιλογή δεν οδηγεί στο τέλειο. Δηλαδή, όταν κάνεις μια επιλογή, βάζεις τα θετικά και τα αρνητικά. Και λες, θα επιλέξω αυτό γιατί είναι η καλύτερη επιλογή. Όμως, αυτό είναι κάτι το οποίο είναι ανθρωπίνως δυνατό να το κάνεις, άμα έχεις 2-3 επιλογές.
Αν εγώ έχω 15 επιλογές, τι κάνω? Και αυτό ισχύει και σε πιο σοβαρά ζητήματα. Τι θα σπουδάσω? Η αγορά εργασίας είναι γεμάτη. Ωραία, και εγώ τι θα σπουδάσω? Να σπουδάσω φιλόλογος? Ακούγεται πολύ ωραίο. Θα δουλέψω? Να σπουδάσω κοινωνικές επιστήμες? Να σπουδάσω μαθηματικός? Να γίνω τεχνολόγος γιατρικών εργαστηρίων καλή ώρα εγώ? Τι να σπουδάσω? Παιδί μου, πάρ' το μηχανογραφικό, είσαι 18 χρονών, μπορείς να επιλέξεις το τι θα κάνεις για το υπόλοιπο της ζωής σου. Και να σου πω, μην νιώθεις πίεση. Δεν είναι ότι αυτό που θα αποφασίσεις θα σε οδηγήσει σε 4 χρόνια σπουδών και περί των εξόδων ως φοιτητής και ότι θα τελειώσεις μετά τις σπουδές σου και θα αναρωτιέσαι γιατί βγάζω μόνο 600 ευρώ με ένα πτυχίο που είμαι αριστούχος και μήπως να επέλεγα να γίνω ηλεκτρολόγος και να βγάζω 50-60 ευρώ μεροκάματο και μέχρι να περάσουν 4 χρόνια που σπούδαζα εγώ θα έχω και εμπειρία και πελατολόγιο και θα πνίγομαι στα λεφτά. Σου έχω νέα. Πολλές φορές θα έρθεις αντιμέτωπος με το λάθος που έκανες επιλέγοντας κάτι που πραγματικά δεν είναι λάθος, είναι απλά μια επιλογή και πρέπει να μάθεις να ζεις με αυτήν. Αυτό συμβαίνει και σε άλλες περιπτώσεις. Σε μια σχέση ή σε με έναν άνθρωπο. Έχει χουσούρια. Έχεις και εσύ χουσούρια. Οπότε τι κάνετε? Κάθεστε, τα συζητάτε, κάνετε υπομονή να περάσουν δύσκολο. Όχι ρε χαζέ. Τι είναι αυτά που λες ρε βλάκα? Ανοίγεις το Instagram, σκρολάρεις λίγο, δες ένα ωραίο παλικάρι, δες μια ωραία κοπέλα, like, αλλά το κινητό μου είναι κλειστό, έχει κωδικό. Μην τυχόν και το ανοίξει κοπέλα μου. Να μπει στο Instagram μου, να δείτε γιατί δεν με πιστεύετε. Κάτσε να βρω μια καλύτερη, Γιατί εντάξει, εδώ βλέπω ότι έχει 10 καλά και 2 αρνητικά. Δεν μπορώ να δώσω με 2 αρνητικά. Πρέπει να βρω μια που να έχει 12 καλά. Ποτέ. Οπότε αυτή η ψευδέστηση των επιλογών σε οδηγεί στο να μείνεις ποτέ ικανοποιημένος. Δεν μπορείς να πεις ότι θα κάνω τα στραβά μάτια για 2-3 πράγματα τα οποία δεν είναι τέλεια. Γιατί άλλος τα έχει αυτά. Που δεν έχει άλλα πράγματα που εσύ δεν τα ξέρεις. Αλλά θα πας και εκεί, θα φας και εκεί τα μούτρα σου και θα καταλάβεις ότι όντως, και εδώ τα πράγματα είναι λίγο κάτι δεν μ' αρέσει και εδώ. Είναι αυτό το παράδοξο που λένε ότι οι χαζοί άνθρωποι είναι ευτυχισμένοι γιατί δεν σκέφτονται πολύ και δεν σκέφτονται πολύ τα προβλήματά τους. Δεν είναι παράδοξο. Όταν οι επιλογές σου περιορίζονται, τότε και αυτά που χάνεις περιορίζονται. Οπότε οι απλοί άνθρωποι δεν κάθονται να σκάσουν με όλα αυτά τα πράγματα που θα μπορούσαν να επιλέξουν, αλλά όχι, σε λέει έχω 5 πράγματα στη ζωή μου. Αυτά αγαπάω, αυτά προσέχω, από αυτά αντλώ και εγώ ευχαρίστηση και όλα καλά. Καταλαβες. Το ίδιο ισχύει και με τους ανθρώπους παλιά, που λένε γιατί οι παλιά άνθρωποι ήταν πιο ευτυχισμένοι. Ενώ είχαν πόλεμο, αρρώστιες κλπ. Εννοείται κανείς δεν ήταν χαρούμενος που είχε πόλεμο και αρρώστιες. Αλλά οι επιλογές που είχες ήταν πολύ στάνταρ. Να μην πεθάνεις στο πόλεμο, να βρεις έναν άνθρωπο να κάνεις μια οικογένεια και να προσέχεις την οικογένειά σου. Δεν θα κάθεσαι να σκάεις τώρα τι παπούτσι θα φορέσω, τι παντελόνι θα φορέσω. Έπρεπε να βρεις μια δουλειά. Η δουλειά αυτή να είναι καλή, να σου προσφέρει αυτά που χρειάζεσαι, να μην πεθάνεις στη δουλειά σε 5 χρόνια που δουλεύεις, αλλά σε 15, και όσο περνάνε τα χρόνια βελτιώνεται αυτό. Και αυτό ήταν η ζωή. Ερχόσουν να ενηλικιωνόσουν και έλεγες ότι ωραία, πρέπει να βρω μια κοπέλα, να παντρευτούμε, να κάνουμε οικογένεια. Δηλαδή, αυτό έψαχνες μετά. Να κάνουμε παιδιά, με τη δουλίτσα μου εγώ, με τη δουλειά της ή όχι αυτή, και να κάνουμε οικογένεια. Τώρα, γίνεσαι 18, 20, 25, 30 και λες κάτσε, εγώ τώρα σπούδασα. Να μην κάνω καριέρα, να βρω κοπέλα, να κάνω σχέση όμως ή να έχω κάτι να ανταλαβηρίζομαι. Ναι, αλλά άμα κάνω σχέση, σε πόσο καιρό πρέπει αυτό να σοβαρευτεί? Και άμα εγώ δεν θέλω να σοβαρευτώ και τελικά θέλω κάτι άλλο, και έρχομαι 10 χρόνια με κάποιον και τελικά πω ότι κάτσε μου, εντάξει, εγώ θέλω να ζήσω και άλλα πράγματα. Δεν ζεις. Έτσι. Δεν έχεις καμία, ας πούμε, δεν έχεις κανέναν έλεγχο στη ζωή σου με αυτόν τον τρόπο. Οπότε είναι παράδοξο γενικά. Βλέπεις ότι η μεγάλη ποσότητα επιλογών
δημιουργεί το παράδοξο ότι δεν μπορεί να επιλέξεις τίποτα. Γιατί? Γιατί παραλύεις. Ένα καλό παράδειγμα είναι ο υπολογιστής, έτσι. Οι άνθρωποι, καλώς ή κακώς, έχουμε μια μνήμη, έχουμε μια ικανότητα κριτική, έτσι. Έχουμε έναν εγκέφαλο, που δυστυχώς στις μέρες μας, παρότι υπάρχει τρομερή πληροφορία, ο εγκέφαλος για κάποιο λόγο δουλεύει λιγότερο. Γιατί δεν προλαβαίνει να αναγνωρίσει τα δεδομένα, δεν προλαβαίνει να αναλύσει τα δεδομένα. Και τι θέλω να πω. Ένας υπολογιστής, ένα σερβερ, χωράει μια συγκεκριμένη γκάμα πληροφοριών, έτσι. Μια ποσότητα πληροφοριών. Πώς ρίχνεις ένα σερβερ? Το βομβαρδίζεις με πολύ μεγάλη ποσότητα πληροφοριών. Τι κάνει το σερβερ? Παραλύει. Πέφτει. Γιατί δεν μπορεί να διαχειριστεί όλη την πληροφορία. Κάπως έτσι λοιπόν είναι και ο άνθρωπος. Αυτό που χρειαζόμαστε είναι να λαμβάνουμε πληροφορία, αλλά χρειάζεσαι χρόνο για να μπορέσεις να χωνέψεις την πληροφορία. Γι' αυτό παλιά όλοι προσπαθούσαν σε εισαγωγικά να ξεμπερδέψουν με τις βασικές ανάγκες. Παλιά βασική ανάγκη τι ήταν? Να βρεις μια δουλειά, να έχεις την οικογένειά σου, να φροντίσεις να έχεις μια στέγη, ένα αυτοκίνητο να μετακινήσει. Γιατί αυτά έπρεπε να φύγουν από το μυαλό σου για να μπορέσεις μετά να αφοσιωθείς στην καριέρα σου, στη δουλειά σου, στη βελτίωση της κοινωνίας, οτιδήποτε ρε παιδί μου. Ενώ τώρα αυτό που συμβαίνει ουσιαστικά κολλάς και στα πιο μικρά. Οπότε πιστεύω ότι παρότι είναι μια μεγάλη ευλογία το να μπορούμε να έχουμε τόσες επιλογές, γιατί ειδικά στην αρχή της ζωής σου, ο άνθρωπος του αρέσει πάρα πολύ να συναντάει καινούργια πράγματα, να αναζητάει, να μαθαίνει. Γι' αυτό πάντα βλέπεις ότι οι νέοι είναι πολύ κοντά στις τάσεις και όταν είσαι και εσύ μικρός, βγαίνει ένα παιχνίδι, το παίζεις. Βγαίνει ένα καινούργιο κινητό, ξέρεις όλα τα χαρακτηριστικά. Βγαίνει μια νέα τάση με τραγούδια και το ακούνε όλα τα πιτσιρίκια. Αυτό συμβαίνει γιατί όταν είσαι νέος, στην αρχή της ζωής σου, είσαι φτιαγμένος για να λαμβάνεις πληροφορία και να απορροφάσεις και σου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Τότε το να έχεις μεγάλη ποικιλία είναι πολύ cool. Αλλά όσο μεγαλώνεις σαν άνθρωπος, αρχίζεις και επικεντρώνεσαι σε αυτά που έχουν πραγματικά ουσία. Δεν είναι τυχαίο που λένε δεν μετράει ποσότητα, αλλά ποιότητα των πραγμάτων. Μερικές φορές η ζωή σου δεν χρειάζεται να έχεις πάρα πολλά, έτσι. Μερικές φορές η ζωή σου δεν χρειάζεται για οτιδήποτε κάνεις να πρέπει να έχεις πολλές επιλογές. Καλό είναι να επιλέγεις αυτό το οποίο είναι πάντα κοντά στα χαρακτηριστικά σου, κάτι το οποίο θα κάνει τη δουλειά του, κάτι το οποίο είναι και στη τιμή του και στην απόδοσή του τίμιο, ό,τι και αν είναι αυτό, υλικό κλπ. Αγαθό. Καλό είναι όταν βρεις έναν άνθρωπο να τον επιλέξεις με αληθινά κριτήρια και όχι να τον δεις σαν μία επιλογή, ώστε μετά να αφοσιωθείς σε αυτόν τον άνθρωπο και να επενδύσεις στη σχέση αυτή. Είτε αυτός ο άνθρωπος θα είναι ένας φίλος, είτε αυτός ο άνθρωπος θα είναι ένας συνέτερος σε μια δουλειά, είτε αυτός ο άνθρωπος θα είναι ο άνθρωπος που θα παντρευτείς. Γιατί αυτό που συνειδητοποιείς όσο μεγαλώνεις είναι ότι δεν είναι τα πράγματα που δίνουν αξία στη ζωή σου και δεν είναι όλα αυτά εκεί έξω επειδή είναι περισσότερα που κάνουν τη ζωή σου καλύτερη, αλλά είναι η ψυχική σου ηρεμία, είναι οι αποφάσεις που λαμβάνεις εσύ. Οπότε αυτές οι αποφάσεις πρέπει να λαμβάνονται με ένα ήρεμο μυαλό, με ένα καθαρό μυαλό και αυτό μπορεί να συμβεί μόνο σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει παραλύσει από τις πολλές επιλογές. Έναν άνθρωπο ο οποίος δεν θα κάτσει να σκάσει για το παραμικρό πράγμα, για το τι να κάνει και ποιες επιλογές έχει. Ένα τελευταίο παράδειγμα θα σας δώσω. Πάω με τον παππού μου στη Λαϊκή. Αυτό είναι και μια παλιά νοοτροπία. Πρέπει να γυρίσουμε όλη τη Λαϊκή. Να δούμε όλα τα πορτοκάλια, να δούμε όλες τις ντομάτες, να δούμε όλες τις πατάτες και ούτω καθεξής. Γιατί? Γιατί πρέπει να επιλέξουμε το καλύτερο. Αν εγώ μπω στη Λαϊκή και κάνω μια γύρα και πάρω το πρώτο πορτοκάλι που συνάντησα, το πρώτο μήλο που συνάντησα, την πρώτη πατάτα και στο τέλος της ημέρας ξοδέψω 3 και 4 ευρώ παραπάνω από τον παππού μου. Αλλά τα είδα και μ' άρεσαν.
Τι θα συμβεί? Θα είμαι λιγότερο ικανοποιημένος με τη ζωή μου? Θα νιώσω χαζός, ηλίθιος? Να καταλάβω όταν το θέμα είναι βιοποριστικό. Έτσι, υπάρχουν μερικές φορές οι επιλογές, δεν είναι ότι έχεις πολλές επιλογές, είναι ότι ψάχνεις ανάμεσα σε πολλές επιλογές και προβληματίζεσαι γιατί είναι λίγο βιοποριστικό το ζήτημα. Οκ, υπάρχουν αυτές τις περιπτώσεις, έτσι. Αλλά αυτό είναι μια πολύ εξειδικευμένη κατηγορία. Πολλές φορές απλά πνιγόμαστε στις επιλογές μας. Τι θήκη κινητό να βάλω κλπ. Οπότε καλό είναι γενικά στη ζωή σου να προχωράς με τη σκέψη και γενικά με το ύφος ότι εντάξει, να μην είσαι κοροϊδό, να μην παίζεις με τα μούτρα σε οτιδήποτε έρχεται πάνω σου, γιατί εκεί έξω υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που είναι άχρηστα, αλλά παρουσιάζονται ως ωραία, να κάνεις μια σχετική έρευνα αγοράς, αλλά να μην σκάς για πράγματα, ειδικά υλικά αγαθά στη ζωή σου, να μην σκάς για αυτά. Και να φροντίζεις να επενδύσεις περισσότερο στις σχέσεις σου με τους ανθρώπους. Και στον εαυτό σου. Μην αδικείς τον εαυτό σου. Μην μπαίνεις στη διαδικασία να κατηγορείς τον εαυτό σου για τις επιλογές που έκανες. Και εδώ είναι το τελευταίο σκέλος που θέλω να ακουμπήσω. Είναι το εξής, ότι δεν είναι τυχαίο που βλέπεις όλους αυτούς τους ανθρώπους που έχουν δόξα, που έχουν λεφτά, που είναι πετυχημένοι, πολλές φορές να λένε πόσο δυστυχισμένοι είναι και δυστυχώς κάποιοι αποφασίζουν ότι δεν μπορούν να συνεχίσουν να ζουν και σταματάνε τη ζωή τους, την αφαιρούνε. Δεν είναι τυχαίο που ενώ αυτοί οι άνθρωποι έχουν τα πάντα, παρόλα αυτά δεν μπορούν να νιώσουν ευτυχισμένοι στη ζωή. Αυτό συμβαίνει γιατί όλες αυτές οι επιλογές σε παραλύουν. Και όταν σου προσφέρονται όλα απλόχερα μπροστά σου, δεν ξέρεις τελικά τι αξία έχουν. Δεν μπορείς να κατανοήσεις την αξία αυτών των πραγμάτων. Οπότε φρόντισε να μπορείς από όσο πιο νωρίς στη ζωή σου να εκτιμάς τα μικρά πράγματα. Δεν είναι τυχαίο που παλιά μας αφήναν σε μια αλάνα και φτιάχναμε πιστόλια από ξύλα και πυροβολούσαμε ένας τον άλλον φανταστικά και περνούσαμε απίστευτα ωραία και είχαμε τρομερή φαντασία και όλο αυτό δημιουργούσε ένα πολύ έτσι φιλικό κλίμα και ομαδικότητα και δημιουργικότητα θα έλεγα. Και τώρα βλέπεις παιδιά έχουν tablet, κινητά, PlayStation, παίζουν με τους φίλους εκεί, Discord, δεν ξέρω κι εγώ τι, download, internet, YouTube, μουσική παράλληλα και δεν είναι χαρούμενα ρε παιδί μου. Είναι μέσα στα νεύρα. Βλέπεις τα παιδιά παίζουν στο κινητό και βρίζουν μάνες, πατεράδες, πετάνε το κινητό κάτω και το σπάνε, λες και βγάζουν, ξέρω εγώ, 50.000 εισόδημα το χρόνο και απάρουν άλλο. Έχει να κάνει με το ότι είναι πιο σημαντικό να μπορείς να εκτιμάς ακόμα και τα πολύ απλά πράγματα στη ζωή σου, τις πρώτες βασικές επιλογές, να θέσεις εσύ ο ίδιος κάποια βήματα που θες να ακολουθήσεις, να θέσεις ο ίδιος τα όρια αυτών που θες να απολαμβάνεις και τα όρια κυρίως αυτών που θέλεις να ξοδεύεις φαιά ουσία. Υπάρχει ένα πολύ ωραίο βιβλίο που λέγεται «Η τέχνη του να μην δίνεις δεκάρα για τίποτα», που ουσιαστικά βρίζει, δεν είναι έτσι ο τίτλος, αλλά οκ, θα το καταλάβεις. Είναι νομίζω «The Art of Not Giving a Fuck», που ουσιαστικά σου λέει ότι δυστυχώς δεν είναι ότι πρέπει να είσαι στα τέτοια σου για τα πάντα, αλλά θα πρέπει εσύ ο ίδιος να αποφασίσεις γιατί θα αγχωθείς τη ζωή σου τελικά. Γιατί αν αποφασίζεις να αγχωθείς για οτιδήποτε εμφανίζεται μπροστά σου, γιατί οτιδήποτε εμφανίζεται μπροστά σου έχει άπειρες δυνατότητες και άπειρες επιλογές, τότε θα καταλήξεις απλά δυστυχισμένος. Θα καταλήξεις αναχωρημένος και κάπως έτσι έχουμε φτάσει σε μια κοινωνία η οποία είναι γεμάτη ανθρώπους με κατάθλιψη, μια κοινωνία που είναι γεμάτη με ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν αποφασιστικότητα. Δηλαδή, εύκολα μπορείς να τους αλλάξεις τη γνώμη. Διότι και αυτά που αποφασίζουν, τα αποφασίζουν με μια πρόχειρη γρήγορη έρευνα. Άμα πατήσω εγώ τώρα κάτι στο Google, τι είναι αυτό ή πώς να κάνω αυτό, δεν είναι ότι το Google θα με βγάλει την πιο αξιόπιστη πληροφορία. Θα με βγάλει την πιο viral πληροφορία. Και άμα πάω να ψάξω πηγές και αξιοπιστία,
θα πρέπει να φάω τα μαλλιοκέφαλά μου. Άρα συνειδητοποιήσω ότι και η πληροφορία που λαμβάνουμε και όλες οι επιλογές που έχουμε δεν είναι οι καλύτερες, είναι οι πιο καλές σε αυτή την περίοδο. Είναι αυτό που πουλάει περισσότερο. Είναι αυτό που ψάχνουν περισσότερο. Οπότε καλό είναι να μην σκάς για το τι λένε. Καλό είναι να συνειδητοποιείς ότι θέλω με 2-3 πράγματα στη ζωή μου για να είμαι καλά και όσο πιο γρήγορα αποφασίσεις τι είναι αυτά τα 2-3 πράγματα στη ζωή σου, τόσο πιο γρήγορα θα δημιουργείς μια ασπίδα για την υπόλοιπη βαβούρα. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Υπάρχει ένα αστείο που λέει είναι 2 ψάρια μέσα σε μία γυάλα. Και το ένα ψάρι είναι πολύ σκεπτικό, ρε παιδί μου, το άλλο είναι ένα απλό ψάρι. Κάνει γύρισμα στη γυάλα, λέει μια χαρά, τι ωραία. Και το άλλο ψάρι του λέει, ρε φίλε, πώς γίνεται να είσαι τόσο χαρούμενος και τόσο ήρεμος? Δεν καταλαβαίνεις ότι ζούμε σε μια γυάλα και ότι χάνουμε όλα αυτά τα ωραία πράγματα που υπάρχουν εκεί έξω? Και το άλλο ψάρι του λέει, ωρε φίλε, έχεις δίκιο, τι προτείνεις? Και λέει το άλλο ψάρι, εγώ λέει, προτείνω να φύγουμε από αυτή τη γυάλα. Ωραία. Χτυπάνε δεξιά, χτυπάνε αριστερά, ρε παιδί μου, τη γυάλα. Και στο τέλος η γυάλα πέφτει και σπάει. Ναι, αλλά φεύγει το νερό και αρχίζουν και τα ψάρια ξεψυχάνε. Και λέει, ξέρω εγώ, το άνετο ψάρι στο άλλο. Πω ρε φίλε, τόσες πολλές επιλογές, μου κόπηκε η ανάσα. Καταλάβες. Μερικές φορές είναι αυτό που λέμε πρόσχετη εύχεσαι. Πρόσχετη ζητάς. Αυτό. Για μένα το πιο σημαντικό γενικά είναι να μπορείς να δημιουργήσεις μια προσωπικότητα η οποία να μην επηρεάζεται από τα πάντα. Καλό είναι οτιδήποτε θες να κάνεις κτήμα σου και δικό σου χαρακτηριστικό να το κάνεις μετά από μια σωστή έρευνα ή απόψεις σου. Γιατί υπάρχουν και απόψεις, αυτό το χαρτί τώρα, εγώ λέω ότι είναι άσπρο. Υπάρχει κάποιος εκεί έξω ο οποίος θα κάτσει και θα κάνει ένα βίντεο και θα το κάνει με τόσο ωραίο τρόπο και θα προσπαθήσει να μου αποδείξει ότι αυτό είναι μαύρο. Και αν εγώ είμαι πολύ έτσι ευκολόπιστος, γιατί δεν έχω πολύ ισχυρή κριτική δύναμη, γιατί δεν την ανέπτυξα ποτέ, δεν χρειάστηκε να ψάξω κάτι και να το διαπιστώσω, γιατί απλά το πάτησα και υπήρχε μπροστά μου έτοιμο το πρώτο πράγμα που βρήκα και το πίστεψα, τότε μπορεί να μου αλλάξει τη γνώμη. Αν όμως οτιδήποτε πιστεύω ή οτιδήποτε δεν πιστεύω, οτιδήποτε πάω να αγοράσω ή οτιδήποτε δεν θέλω να αγοράσω, να έχω στην κατοχή μου, κάνω μια έρευνα και ξέρω γιατί επιλέγω να κάνω αυτό που κάνω, αυτό δημιουργεί ένα χαρακτήρα όπου αυτός ο χαρακτήρας μετά δεν θα κλονίζεται από όλες αυτές τις επιλογές. Ξαφνικά οι καθημερινές επιλογές θα γίνονται πιο εύκολα. Με κάποιο κριτήριο. Κάτι θα υπάρχει πίσω από αυτή την επιλογή. Δεν θα χρειάζεται να σκάς για αυτή την επιλογή. Οπότε αυτόματα θα αρχίσεις να είσαι πιο ήρεμος στη ζωή σου. Αυτό θα σε βοηθήσει παντού. Βρίσκεις μια δουλειά. Πριν πας σε αυτή τη δουλειά, επέλεξέ την με σωστά κριτήρια, έτσι ώστε να πας εκεί και να μείνεις εκεί, να αφοσιωθείς εκεί, να εξελιχθείς και να αποκτήσεις και τον κατάλληλο σεβασμό και τις οικονομικές απολαβές που εσύ έχεις βάλει σαν στόχο. Το ίδιο ισχύει και με τη σχέση, το ίδιο ισχύει και με τους φίλους σου και με το αυτοκίνητο που θα οδηγάς και με το σπίτι που θες να πάρεις και τα έπιπλα και οτιδήποτε άλλο. Αυτά από εμένα. Γενικά, πιστεύω ότι αυτό είναι ένα θέμα το οποίο και μια ώρα να το συζητείς και 2 ώρες δεν φτάνει. Υπάρχουν πολλά παραδείγματα στη ζωή μας που μπορούν να συζητηθούν. Όμως και κάτι που όσοι ας πούμε είναι και λίγο πιο conspiracy theorists που τους αρέσουν αυτά, αν υπάρχει κάτι το οποίο μπορεί να μας κάνει να υποψιαζόμαστε κάποια πράγματα, είναι το ότι για κάποιους τους συμφέρει να κολλάμε ακόμα και στις πιο απλές αποφάσεις της ζωής μας. Για κάποιους τους συμφέρει να μαλώνω εγώ για το αν πρέπει να αγοράσεις εσύ Adidas και εσύ να μαλώνεις μαζί μου για το αν εγώ πρέπει να αγοράζω Nike. Δυστυχώς ή ευτυχώς, όλες αυτές τις πολλές επιλογές
πέρα από ότι παραλύουν τις δικές σου αποφάσεις, όσο καλύτερα μπραντάρονται και όσο καλύτερα διαφημίζονται, αποκτάνε και ένα κοινό από πίσω, και όσο περισσότερα είναι αυτά, τόσο μικρότερες ομάδες ανθρώπων που ανήκουν σε άλλες πεποιθήσεις, σε άλλες ομάδες. Οπότε αυτές οι ομάδες έρχονται και αντικρούν η μία με την άλλη. Οπότε υπάρχει μια ανασχόληση με πράγματα τα οποία είναι λιγότερο ουσιώδη στη ζωή. Και αυτά τα οποία είναι πραγματικά ουσιώδη μοιάζουν γολγοθάς για να μπορέσεις να αποφασίσεις τι θα κάνεις με αυτά, όπως είναι καριέρα κλπ. Οπότε καλό είναι την επόμενη φορά που θα μπεις στη διαδικασία να σκεφτείς για το τι να αγοράσεις και πώς να αγοράσεις κλπ. Ή να μαλώσεις με κάποιον για κάτι τόσο απλό, να συνειδητοποιήσεις αν αυτό το πράγμα έχει αξία. Και τελικά ποιος κερδίζει από όλο αυτό και ποιος χάνει. Γιατί όπως είπα στην αρχή, παλιά ο τύραννος μπορούσες εύκολα να τον διακρίνεις. Έρχονταν και σου έλεγε από εδώ και πέρα δεν θα κάνεις αυτό. Τώρα ο τύραννος αποφάσισε να σου δώσει τόσες πολλές επιλογές και να σε αφήσει να πνιγείς αυτές. Είναι στο χέρι σου να μην πνιγείς. Είναι στο χέρι σου να ξεκινήσεις από σήμερα να ζεις πραγματικά. Αυτά. Ήμουν ο Κοκοζίδης Μιχάλης. Ευχαριστώ πάρα πολύ που έμεινες μέχρι το τέλος. Θέλω να μου γράψεις από κάτω κι εσύ αν συμφωνείς με αυτά που λέω, αν διαφωνείς με αυτά που λέω. Θέλω να παραθέσεις κι εσύ παραδείγματα από την καθημερινότητά σου όπου συνειδητοποιείς ότι πραγματικά τζάμπα πονοκεφαλιάζεις και δεν χρειάζεται. Τι άλλα θέματα θα θέλεις να συζητήσουμε? Εγώ ήδη ετοιμάζω τα επόμενα 4-5 επεισόδια. Θα ήμουν υπόχρεος σε οποιοδήποτε έχει κάποια εξειδικευμένη γνώση και θα ήθελα να έρθει εδώ και να τη συζητήσουμε μαζί και να βοηθήσουμε και άλλους ανθρώπους μέσα από αυτά τα βίντεο. Γενικά να θυμάσαι ότι στη ζωή σου κράτα απλότητα, κράτα ειλικρίνεια και άμα διατηρείς αυτά, όλα τα υπόλοιπα θα σου φαίνονται λίγο πιο εύκολα, να ξέρεις. Και εσύ θα είσαι λίγο πιο εύκολο για τους άλλους ανθρώπους, γιατί και αυτό έχει σημασία. Όχι μόνο ότι είναι καλό για σένα, αλλά να είσαι και εσύ καλός για τους άλλους. Οπότε, άλλο ένα επεισόδιο φτάνει στο τέλος. Αυτό ήταν το In a Simple Man's Mind. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Όπως σου είπα, μπορείς να κάνεις subscribe, like, κουδουνάκι. Πρέπει να στα πω. Είναι αρκετά views από ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν κάνει subscribe ακόμα. Πάμε να ανέβουμε μαζί, πάμε να φτιάξουμε έτσι μια ωραία κοινότητα και μακάρι να μπορέσω να σας δώσω κάθε φορά 100 φορές περισσότερο πίσω από ό,τι μου δίνετε εσείς. Είναι πολύ ωραία εμπειρία και σας ευχαριστώ ιδιαίτερα γι' αυτό.